στο κανάλι μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη game video. Σήμερα είμαστε εδώ με Μπέικο και θα παίξουμε Champions League Tournament, όπως λέει. Πάμε, έχω πάρει την μπάλα και παίζουμε με Aston Villa, αλλά θα κάνουμε ένα forfeit για να διαλέξουμε μια άλλη ομάδα. Γράψτε στα σχόλια τι ομάδα να διαλέξω. Οπότε πάμε play again. Και τώρα για να δούμε. Έχει πολλές, Dortmund. Ο Μπέικο λέει να πάρω την Dortmund. Ωραία. Πάμε. Πάμε να δούμε πόσα γκολ θα βάλω. Μελός clear παίζει. Ωραία, αρχίζει το μάτι. Ωραία. Δεν έχουμε πάρα πολύ καλούς παίκτες. Τα καταφέρουμε. Πάμε. Έλα ρε Σάμπιτζερ. Μάγα. Αλλά. Όχι. Αρέστηκες. Δεν πειράζει, πάμε. Σε αυτόν. Ωραία. Κάνε σουτ, ρε βλάκα. Μπράβο ρε Μέντσα. Κάνε. Ωραία. Όχι. Και ένα μηδέν. Μπράβο ρε Μέντσα. Μπράβο ρε παιχτούρα. Παιδιά, από τη βλέπετε είναι μάτω. Δεν μας πειράζει καθόλου, απλώς δεν έχει δικαιώματα. Γελάει από πίσω Μπέικο αν το λάθο. Δεν ακούγεται καθόλου. Άντε! Παιδιά, όλοι subscribe στο κανάλι Trio Killers. Όλοι subscribe στο κανάλι Night Killers. Like και comment, παιδιά. Και όσοι έχετε φτάσει μέχρι εδώ, γράψτε στα σχόλια RIP Bacon, παιδιά, επειδή πέθανε. Και υποσχεθείτε ότι δεν είστε μαύροι. Εντάξει, παιδιά, στα σχόλια γράψτε. Offside. Πολύ καλή σέντρα, αλλά είναι offside. Ωραία, πάμε τώρα. Χω, Μπέικο κλάνει, παιδιά. Πήγαινε ρε γυρασί. Χω, ρε Μπέικο. Χίλια συγγνώμη, υπόσχομαι δεν είμαι μαύρος. Και τώρα ημίχρονο 1-0. Συνεχίζεται το μάτς χωρίς καμία αλλαγή. Καν γυρασί. Σέντα για τον Μπουλιουμπιούς Κίτενς. Πήγε να τους πέρασε.
Πάμε παιδιά. Οπότε βλέπετε είμαστε πολύ κοντά να φτάσουμε τους 10 subscribers. Οπότε όλοι subscribe. Πάμε. Και να ανεβούμε περισσότερο. Πάμε. Μπράβο. Αυτό είναι ένα γκολ. Αν το χάσω πεθαίνει ο Μπέικερ. Όχι εντάξει, δεν πεθαίνει ο Μπέικερ. Εδώ είναι παιδιά. Έχει ξαπλώσει. Yes! Βαράει. Όχι! Όχι, yes! Yes! Κάνε εκεί το σουτάκι σου. Βάλ' το. Έλα ρε παιδιά, πήγαινε! Θα το φάμε. Λοιπόν, το σκορ είναι 2-2. Έλα ρε γύραξε προς πέρα, θέλεις όλους. Μπράβο! Μπράβο! Και τώρα 2-2 πήγε να κάνει λάθος. Τέλος παιδιά, 2-2 το πρώτο μάτς. Καλό παιχνίδι. 2-2.